Αυτά τα προηγούμενα δεν ήταν λογικά. Είμαστε εντάξει? Ναι. Τώρα αν είναι όντως έναν εκατοστό. Κάνε αριστερά. Κάνε δεξιά στο πρώτο. Κάνε λίγο zoom out, Μαρίνο. Είναι fix, έτσι? Οκ, μπράβο. Ναι, είναι fix. Στους 1-2 πόντους. Έλα ρε Δημήτρη, με ζόρσεις πρέπει δηλαδή. Στο τέλος του δρόμου δεξιά. Ακόμα fix είναι. Η κατεύθυνση του είναι καλή. Ναι. Το βελάκι που δείχνει. Στο τέλος του δρόμου δεξιά. Εδώ. Στο τέλος του δρόμου. Ευτεία κάτω. Δεξιά. Αριστερά. Και κάνε εκεί μια στροφούλα. Να πάμε στο ίδιο σημείο. Και να ξέρεις, επί τόπου εκεί που έχει πλάτωμα για να το βάλεις ακριβώς από εκεί που ξεκινήσαμε. Ακριβώς, τώρα κατάλαβες. Ναι. Αυτά. Πάω το stop.